Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh και καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο Eldin's Journal, μια ενημερωτική ερευνητική εκπομπή που θα καταπιάνεται με κοινωνικά θέματα, με ειδησιογραφία, με ρεπορτάζ, με συνεντεύξεις. Θα αφορούν το Ισλάμ, τους μουσουλμάνους και όχι μόνο. Όπως διευκρίνησα στο προσωπικό μου ιστολόγιο, η εκπομπή δεν θα έχει θρησκευτικό χαρακτήρα, αλλά ερευνητικό, με σχολιασμό και αναλύσεις. Το Eldin's Journal σαν ιδέα γεννήθηκε στο μυαλό μου το 2016 περίπου. Αυτό που ήθελα ήταν οι Έλληνες και οι ελληνόφωνοι γενικά, μουσουλμάνοι και μη μουσουλμάνοι, να ακούνε και την Ισλαμική άποψη και θέση για τα κοινά. Πόσο μάλλον για θέματα που αφορούν τους μουσουλμάνους έμεσα ή άμεσα. Φέτος πήρα την απόφαση να το ξεκινήσω και σε αυτό με βοήθησε ο πατέρας μου, ο Μοχελντίν Αχμαντ Άλι, ο οποίος θα είναι και ο πρώτος φιλοξενούμενος μου. Θα είναι ο φιλοξενούμενος μου όχι γιατί είναι ο πατέρας μου, αλλά γιατί είναι ένας άνθρωπος που θαυμάζω τις ιστορίες του και πέρα ότι με εντυπωσιάζουν, θα ήθελα να ακουστούν, διότι σε διδάσκουν. Το εγχείρημα αυτό στηρίχθηκε επίσης από δύο αδέλφια μου, τα οποία θέλω επίσης να ευχαριστήσω, αδέλφια μου στο Ισλάμ, που τους ευχαριστώ πολύ και ζητάω από τον Allah Subhanahu wa Ta'ala να τους έχει καλά για τη στήριξή τους. Κάθε Παρασκευή λοιπόν, στις 10 το βράδυ, θα σας κρατάμε συντροφιά με ενημέρωση. Εναλλακτική ενημέρωση για αυτά που γίνονται γύρω μας, για αυτά που εσείς θέλετε να μάθετε, εσείς θέλετε να ρωτήσετε και δεν σας είχε δοθεί η ευκαιρία. Ή ακόμα να θέσετε και ένα θέμα προς συζήτηση ή προς ανάλυση. Πρωτού ξεκινήσουμε, πολύ σημαντικό, να πω για το chat, το οποίο βρίσκεται σαν link κάτω από το Media Player. Κάτω από το Media Player που βλέπετε το live υπάρχει το link για το chat. Γράφετε τις παρατηρήσεις σας, τα σχόλιά σας, τις ερωτήσεις σας, τις τοποθετήσεις σας, ό,τι θέλετε. Βάζετε ακόμα θέματα για συζήτηση μελλοντικά. Πάντα με σεβασμό προς τους άλλους. Είναι πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό. Να υπάρχει μια ομαλότητα στο chat. Στο τέλος θα τα διαβάσουμε και θα τα συζητήσουμε και βεβαίως αν μας επιτρέπει και η ώρα. Ήθελα να είχαμε και τηλεφωνική επικοινωνία και το είχα ανακοινώσει. Αλλά οι συνθήκες, όπως βλέπω, δυστυχώς από ορισμένους δεν είναι όριμες ακόμα. Επιφυλάσσουμε όμως μελλοντικά. Τώρα, να περάσουμε και να ανοίξουμε αυτή την εκπομπή και προτού ανοίξουμε αυτή την εκπομπή να σιγουρέψουμε ότι υπάρχει και ήχος, υπάρχει και εικόνα και γι' αυτό θα με συγχωρέσετε διότι αναγκαστικά πρέπει να ελέγχω τα πάντα εδώ πέρα και την κονσόλα και την εικόνα και τον ήχο. Από ό,τι βλέπω είμαστε καλά. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε καλά και μπορούμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι, το πρώτο θέμα που θα ήθελα να βάλω στο τραπέζι είναι το μεταναστευτικό και το προσφυγικό. Θέλω να πω δύο λόγια επιγραμματικά και στο μέλλον θα τα πούμε και λεπτομεριακά. Τον τελευταίο καιρό παρακολουθούμε μία ρητορική η οποία είναι και σε έξαρση για τους μετανάστες και για τους πρόσφυγες. Είχαμε τη δήλωση του Σαμαρά για λαθρέους, για εισβολείς, για λαθροεπικισμούς. Τονίζω ότι είναι απολύτως αποδεκτό το δικαίωμα της προστασίας, της τάξης, της οργάνωσης που θέλει μια χώρα για τα του οίκου της. Το δικαίωμα να επιλέξει ποιος θα μπει και ποιος δεν θα μπει. Το να αναπτύξεις μηχανισμούς, πλάνο, οργάνωση για να το υλοποιήσεις. Όλα αυτά είναι πολύ λογικά. Αυτό όμως που εγώ προσωπικά δεν καταλαβαίνω είναι γιατί να γίνεσαι χυδαίος, γιατί να βγάζεις ένα μένος σε ανθρώπους που δεν σου φταίνε, που δεν σε έχουν πειράξει.
δεν σε έχουν ενοχλήσει. Αντί να φτιάξεις μία μεταναστευτική πολιτική, η οποία είναι ανύπαρκτη, έτσι, για την ακρίβεια δεν μπορείς να κάνεις κάτι γιατί η Ευρώπη σε υποχρεώνει, ή μάλλον αρχικά εσύ υποχρέωσες τον εαυτό σου σαν χώρα να είσαι πύλη εισόδου με τη συνθήκη του Δουβλίνου. Αντί λοιπόν να οργανωθείς με πράξεις, με έργα, κάθεσαι και χιδεολογείς και βρίζεις ανήμπορους ανθρώπους. Είναι ξεκάθαρο ότι ο πολιτικός, γενικά ο πολιτικός, από οποιοδήποτε πολιτικό χώρο, δεξιά ή αριστερά, όταν χρησιμοποιεί τις λέξεις λάθρο, αποσκοπεί στην ψήφο. Στην ψήφο από έναν συγκεκριμένο πολιτικό χώρο. Και ακούμε συνεχώς τους εθνολαϊκιστές, που θα ήθελα να τους δω στην εκπομπή, αλλά δυστυχώς οι περισσότεροι δεν ξέρουν πώς να συζητήσουν, πώς να μιλήσουν. Αν και θα τους ήθελα, πραγματικά. Ακούμε συνεχώς αυτούς τους εθνολαϊκιστές να λένε ότι οι μουσουλμάνοι το ένα, οι Ισλαμιστές το άλλο, επιβάλλουν τη θρησκεία τους, κλέβουν τις δουλειές μας. Κανένας μουσουλμάνος δεν επέβαλε τη θρησκεία του σε κανέναν, κανένας δεν έκλεψε τη δουλειά του άλλου και κανένας δεν μπήκε παράνομα. Ο παράνομος ξέρω ότι διώκεται για την παρανομία του. Οι λάθρο, όπως τους λένε, δεν διώκονται, αλλά τηρείται μια ευρωπαϊκή πολιτική προστασία υπέρ τους, με συμφωνία της Ελλάδος. Όλα αυτά και άλλα πολλά που ακούγονται για τους κακούς μουσουλμάνους. Και βεβαίως εδώ παρένθεση να πούμε ότι ο μετανάστης και ο πρόσφυγας, δεν μπορώ να καταλάβω επίσης γιατί του έχουν βάλει την ταμπέλα ότι είναι μουσουλμάνος. Όλοι. Δεν είναι μόνο μουσουλμάνοι. Είναι από διάφορα θρησκεύματα. Όλα αυτά όμως που ακούγονται και στοχοποιούν συγκεκριμένα τους μουσουλμάνους δεν έχουν καμία βάση και αποτελούν το γνωστό αφήγημα ενός συγκεκριμένου πολιτικού χώρου που αποσκοπεί στο να κερδίσει, όπως είπαμε, ψήφους από ποιους? Από άτομα που είναι εθισμένοι σε ένα αφήγημα εθνολαϊκιστικό και είναι εθισμένοι σε αυτό το αφήγημα διότι είναι η εύκολη λύση ως προς τα προβλήματά τους, ως προς την απόδοση των ευθυνών για τα καθημερινά τους προβλήματα. Και την ίδια ώρα δεν κοιτάζουν στον καθρέφτη έτσι ώστε να καταλάβουν την πραγματική πηγή του προβλήματος. Απλά τα φορτώνουν στους άλλους, στον κακό ξένο που ουδέποτε τον πείραξε, που δήθεν τον απειλεί. Πολύ βολικό για έναν εγκέφαλο που δεν θέλει να μπει στη διαδικασία της κριτικής σκέψης. Πολλά λόγια και καμία απολύτως πράξη και έργο για το μεταναστευτικό και το προσφυγικό. Ο άλλος διώκεται οικονομικά ή διώκεται πολεμικά και οι δύο όμως βρίσκονται σε μια πολύ άσχημη κατάσταση και νιώθουν την ανάγκη να μεταναστεύσουν και βρίσκουν την πόρτα σου ανοιχτή και τους καλωσορίζεις και μπράβο σου που τους καλωσορίζεις. Ανήκεις στην Ευρώπη, έχεις αυτή την πολιτική αναγκαστικά. Για την ακρίβεια εσύ υπέγραψες. Εγώ ρωτάω γιατί κλαίγεσαι και γιατί φωνάζεις για λαθρέους μετά. Σαν χώρα υπέγραψες. Γιατί φωνάζεις για λαθρέους και για λαθροεπικισμούς. Και να θυμίσουμε σε αυτό το κομμάτι κάτι πολύ σημαντικό και εδώ είναι και το επικίνδυνο της όλης υπόθεσης, διότι, εντάξει, στην τελική αν μείνεις σε λόγια, αυτό δεν θα σου δώσει και κανένας στο τέλος σημασία, αλλά θυμίζουμε σε αυτούς τους πολιτικούς τον Μπρέντον Τάραντ. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι που δολοφόνησε 50 μουσουλμάνους σε τζαμί. Τι πίστευε? Ποια ήταν η ρητορική του? Ότι οι μουσουλμάνοι ήταν εισβολείς και λαθρέοι. Ας το κρατήσουμε αυτό. Όπως και να έχει το μεταναστευτικό και το προσφυγικό δεν λύνονται με ψηφοθυρικές ρητορικές, αλλά με επιστημονικές προσεγγίσεις, ίσως με νέες συμφωνίες. Όσο η Ελλάδα δεσμεύεται με την υπογραφή της, ούτε είναι παράνομοι, ούτε είναι λαθρέοι, ούτε εισβολείς. Αυτά επιγραμματικά για το μεταναστευτικό και το προσφυγικό, διότι είναι τώρα η είδηση αυτή παίζει συνεχώς και σε αυτό το σημείο να περάσουμε στην συνέντευξή μας, την πρώτη μας συνέντευξη.
Όπως προανέφερα, φιλοξενώ τον πατέρα μου, τον Μοχελντίν Αχμαντ Άλι, ο πρώτος που συγκρότησε την μουσουλμανική κοινότητα στην Αθήνα. Ουσιαστικά ο πρώτος που άνοιξε τον πρώτο χώρο λατρείας στην Αθήνα για προσευχή. Θα μας πει τι αντιμετώπισε, ποιες δυσκολίες βρήκε, πώς αγωνίστηκε, τι πόλεμο δέχτηκε ο ίδιος, σε ποια κατάσταση βρίσκεται η σημερινή μουσουλμανική κοινότητα, τι πραγματικά συμβαίνει με το τζαμί το επίσημο, το θεσμοθετημένο, και επίσης τι παγίδες κρύβουν οι άδειες για τους χώρους λατρείας. Πάμε να τον ακούσουμε σε μια συνέντευξη που πραγματικά μαθαίνουμε πολλά. Μπισμιλλάχιρραχμάνιρραχίμ. Όπως είχαμε πει για την πρώτη εκπομπή, και λογικά θα το έχετε δει και στο εισαγωγικό της εκπομπής, θα φιλοξενήσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει παίξει ένα πολύ μεγάλο ρόλο στην κοινότητα, διαμόρφωσε στην ουσία την κοινότητα των μουσουλμάνων εδώ στην Αθήνα. Έχει να μας πει πολλά, έχουμε να ρωτήσουμε πολλά. Μια συνέντευξη η οποία εγώ προσωπικά δεν επιθυμώ να είναι κλασική, δηλαδή με ερωτήσεις, απαντήσεις μόνο. Να είναι μια συζήτηση, μια κουβέντα. Λοιπόν, το άτομο που φιλοξενώ είναι ο Μοχελντίν Αχμαντ Άλι, ο πατέρας μου, ένας άνθρωπος που έχω μάθει πολλά, έχω εμπνευστεί από αυτόν για πάρα πολλά πράγματα που κάνω τώρα και αφορούν το Ισλάμ. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ρωτήσω, ή μάλλον να ξεκινήσω αυτή τη συνέντευξη με το πώς ξεκίνησαν όλα. Όχι μόνο η αρχή της, αλλά αυτή είναι και η ουσία της συνέντευξης. Πώς άρχισαν όλα εδώ στην Ελλάδα, όσο αφορά το Ισλάμ, τους μουσουλμάνους και συγκεκριμένα στην Αθήνα. Παπά, για να μάθει και ο κόσμος και για να ξέρει, πότε, δηλαδή να ξεκινήσουμε λέγοντας το πότε ήρθες στην Ελλάδα. Ήρθα στην Ελλάδα 9 Οκτωβρίου 1971. Το 1971. Με σκοπό είναι θα κάτσω 15 μέρες και μετά θα πάω στη Γερμανία. Ήρθες, δηλαδή για εργασία, είχε σκοπό τη Γερμανία. Τη Γερμανία, ναι. Και εδώ πώς... Έκατσα 15 μέρες και έβλεπα που είναι, η Ελλάδα είναι μια χώρα ζεστή, είναι μια χώρα, δεν είναι μακριά από την Αίγυπτο, και είπα να δοκιμάσω να δω τι μπορώ να κάνω εδώ. Αν θα κάνω αυτά που θέλω, που είναι τυπογραφείο, και θα κάτσω. Αν δεν θα μπορώ, θα σκοτώ και να φύγω να πάω στη Γερμανία. Το τυπογραφείο ήταν και το επάγγελμά σου, έτσι? Ναι, γραφικές τέχνες, ναι. Πόσα χρόνια τώρα είσαι στην Ελλάδα? Είμαι από το 1971. Δηλαδή 48 χρόνια σήμερα. 48 χρόνια. Όταν ήρθες, είχες δει, υπήρχε το Ισλαμικό στοιχείο εδώ, υπήρχαν μουσουλμάνοι? Όχι καθόλου τίποτα. Δεν υπάρχει ούτε αδείγμα ακόμα, τίποτα. Προσευχές, δηλαδή, γιορτές του Ραμαζάνι, δεν υπήρχαν συγκεντρώσεις από αυτές? Όχι. Τώρα, πώς μπήκε η αρχική ιδέα για το τζαμί? Πώς ξεκίνησε τώρα όλο αυτό με το τζαμί και τα τζαμιά μετά? Ήταν 1989. Έχω το τυπογραφείο και έχω δίπλα το τυπογραφείο φωτογραφείο. Και είδα εγώ το φωτογραφείο δεν συμφέρει να έχω μηχανήματα και όλα αυτά και χώρο, και το μελέτησα εγώ, μπορώ να κάνω τη δουλειά μου έξω, στα φωτογραφείο,
και πούλησα αυτές τις μηχανές και έχω ένα χώρο άδειο. Ναι. Πόσο ήταν τετραγωνικά? Ήταν μικρό, πολύ μικρό, 32 τετραγωνικά και έχει μια μπατάρια 30 άλλα 32. Και σκεφτήκαμε, και η αλήθεια είναι, μου είπε ο αδερφός μου, αν μπορούμε να έχουμε αυτό το χώρο, να κάνουμε προσευχή εμείς δηλαδή. Αρχικά δηλαδή ο χώρος ήταν για κλειστός, δηλαδή για τους γνωστούς. Ναι, όχι με την έννοια να έρθει ο κόσμος ή για όχι, εμείς δηλαδή μια παρέα, ναι. Να κάνουμε προσευχή. Γιατί όπως ξέρουμε δεν ήταν τότε έχει κανένα τζαμιά, ούτε εμείς με σκέψη να έχουμε τζαμί δηλαδή. Ναι. Εμείς θέλουμε να κάνουμε προσευχή και ρώτησα τον αδερφό μου τι χρειάζεται, μου λέει χρειάζομαι να κάνουμε δηλαδή τη δουλειά μέσα του χώρου. Το έδωσα τα λεφτά και φτιάξαμε το χώρο. Και αυτό που ήταν πρώτα για να μαζευτούμε 10-15 άτομα, ξαφνικά βλέπουμε που είναι γεμάτη κάτω και απάνω. Ήταν διόροφο, έτσι. Ήταν μπατάρι, ήταν απάνω μπατάρι. Ήταν βεβαίως πάρα πολύ ευχάριστο. Εγώ το θυμάμαι αυτό το χώρο, ήταν ένας χώρος μικρός, ήμουνα πολύ μικρός, αλλά το θυμάμαι έντονα. Ήταν πάρα πολύ ευχάριστα που είναι. Και ήταν πολύ όμορφος, δηλαδή ήταν και όμορφο. Ήταν πολύ μικρό, αλλά ήταν ωραίο, το θυμάμαι. Και μαζευτήκαν ο κόσμος. Και δεν ήξερα εγώ πραγματικά αν πρέπει να βγάλω άδεια, γιατί θα μαζευτούμε ή 10 ή 30 ή 40. Αυτό ναι. Η άδεια τώρα, γιατί μετά οι αρχές, και γιατί μετά υπήρχαν και καταγγελίες από τους γύρω-γύρω ότι ναι, είναι παράνομος χώρος, δεν υπήρχε ούτε καν σωματείο ήταν στην αρχή αυτό. Εμείς ούτε σωματείο, εμείς στην αρχή, μετά που είδα πολύ κόσμος, πάρα πολύ κόσμος, γράψαμε απ' έξω μία λέξη Τζαμίλ Ραχμάν. Ναι. Και αυτή τη λέξη Τζαμίλ Ραχμάν έφερα όλα τα προβλήματα. Στα αραβικά. Στα αραβικά, ναι. Πέρασα ένα μπαμπάς που ξέρει τα αραβικά, ήταν από το Λίβανο και το είδα εγώ προσωπικά απ' έξω, διαβάζει και μου ρώτησα εμένα τι είναι εδώ. Έλληνας, αλλά ήταν από το Λίβανο. Ναι. Του λέω κάνουμε προσευχή και εκεί. Μετά από αυτό αρχίσαμε τα μεγάλα προβλήματα. Εκτός από τη μία που έμεινα κάτω στο πόγιο, και αυτή η γυναίκα έφερε πάρα πολλά προβλήματα. Η διπλανή πολυκατοικία ήταν. Κάτω από εμάς. Στο ίδιο από την πολυκατοικία όμως τη διπλανή που ήταν στο χώρο. Όχι, στο ίδιο πολυκατοικία. Ήταν μένει στο πόγιο και αυτή η γυναίκα ή έχει πρόβλημα με το Ισλάμ ή έχει τρέλα δηλαδή. Ναι. Και αυτή έκανε μας πάρα πολλά προβλήματα. Τη θυμάμαι αυτή, ναι. Και έχει πάει στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξη και ξαφνικά βλέπω εισαγγελέα, βλέπω μπαμπάδες, βλέπω αστυνομία. Μπαμπάδες, γιατί να εξηγήσουμε, να πούμε ότι η Εκκλησία συμμετείχε πάρα πολύ σε όλη αυτή την εναντίωση, έτσι. Δηλαδή δεν ήταν μόνο το νομικό κομμάτι, ήταν και το θρησκευτικό από μέρος της Εκκλησίας που έπαιζε ρόλο. Ναι. Και δούλευα στο τυπογραφείο κανονικά και βλέπω έρχεται δύο παιδιά από την αστυνομία, από το τμήμα. Ήταν το τμήμα τότε, ήταν έκτο. Ομονίας. Όχι, έκτο, ήταν έκτο. Χώρια έκτο, χώρια την Ομονία. Ήταν στο έκτο τμήμα και μου ζητήσανε και μου είπαν είσαι αυτόφορο. Εγώ όπως ξέρω και ξέρουμε όλοι
Ο αυτόφορο σημαίνει... Το πρώτο αυτόφορο, έτσι. Το πρώτο, ναι. Ακολούθησαν κι άλλα. Όχι, αυτό και μετά άλλα θα το πω πώς γίνανε. Okay. Και μου είπαν είσαι αυτόφορο. Τα παιδιά αυτά μου ξέρουν πάρα πολύ καλά, γιατί είμαι στο Ελευσινείο, στο Μεταξουργείο πολλά χρόνια, και μου είπαν κύριε Λντίνη είσαι αυτόφορο. Γιατί? Μου λέει δεν ξέρουμε, αλλά είσαι αυτόφορο. Γιατί κάνεις προσευχή γι' αυτό. Ωραία. Όχι, είμαι στο τυπογραφείο και δούλεψα. Ναι. Το πρωί ήταν 9 η ώρα, 9 και μισή, εκεί είναι. Αυτό τώρα 89, έτσι. Αυτό ήταν μετά που ανοίξαμε βεβαίως. Ναι. Ήταν η 90, γιατί και έχω τα φάκελα του δικαστήριου. Ναι. Και λέω εντάξει φύγετε, έρχομαι εγώ. Μου λένε εντάξει. Η αυτόφορο είναι πρέπει να μου πάρουν μαζί, αλλά ήρθαν τα παιδιά και μου βρίσκουνε, δουλεύω στο μηχανή. Γιατί δούλευα και ο ίδιος. Και τους λες έρχομαι μετά. Έρχομαι μετά, φύγατε εσείς και φύγανε. Και τα παιδιά μου ξέρουνε και πήγα εγώ στο τμήμα με τη μηχανή, δηλαδή με το μετσουβέτα. Αυτό δεν γίνεται αυτόφορο να... Όχι βεβαίως. Να δώσεις ραντεβού με τον αστυνομικό ότι έρχεσαι. Όχι. Και πήγα εγώ, ανέβηκα εγώ με τα πόδια, πήγα στο τμήμα, ανέβηκα με τα πόδια και ακούω εγώ τη διοικητής, προείζε τα δύο παιδιά και λέει γιατί δεν το φέρατε μαζί. Και τα παιδιά λένε, ο άνθρωπος το ξέρουμε χρόνια, θα το δεις τώρα, χάρισε τώρα, εγώ είμαι στη σκάλα τότε. Και πραγματικά ανέβηκε και δεν πέστρεψα το διοικητής, που εγώ ήρθα και νόμιζα θα κάνω κουμπάνα και εκεί. Και μου λέει, κύριε Λντίνη, συγγνώμη, είσαι αυτόφορο. Του λέω, κανένα πρόβλημα. Τι έχω κάνει? Μου λέει, καθίστε εκεί και θα μάθετε τι κάνατε. Εντάξει. Έκατσε και βλέπω φάκελο, ετοιμάζομαι το φάκελο, να μου βάλει στο δικαστήριο. Πήγαμε στο δικαστήριο, ήταν τριμελές, δεν είναι μονομελές, ήταν τριμελές, σημαίνει δηλαδή μεγάλο δικαστήριο. Πήγα και το δικηγόρο μαζί μου και μου ρωτάει ο δικαστής, όλα αυτά έχεις κάνει? Ο δικαστής διάβαζε τα χαρτιά, μου λέει όλα αυτά το έχεις κάνει. Του λέω δεν έχω κάνει τίποτα. Τι έγραψαν, μου γράψαν τι δεν έχω κάνει, μαζεύω κόσμος, είμαι Τουρκία, είμαι επικίνδυνος, όλα αυτά τα... Και του λέω δεν έχω κάνει τίποτα. Και ρωτάω το δικαστής, και αυτό βεβαίως... Στο δικαστήριο τώρα αυτό, έτσι. Ναι, στο δικαστήριο. Και του λέω, μου λέει πώς το πιάσανε. Του λέω, δούλευα στο τυπογραφείο μου, ήρθαν δύο παιδιά από το τμήμα και μου λένε, είσαι αυτόφορο. Του λέω, εντάξει, φύγετε και έρχομαι. Και ο δικαστής πραγματικά ήταν ένα δικαστής, δηλαδή και γέλασε ο δικαστής. Μου λέει δηλαδή σου είπανε, ήρθαν στο τυπογραφείο σου και σου λένε είσαι αυτόφορος και τι έκανες μετά? Του λέω πήγατε και έρχομαι. Μου λέει εντάξει. Και μετά τι έκανες? Του λέω πήγα τη μοτσοκλέτα μου και πήγα. Και πήγες μόνο του μετά. Του λέω ναι. Και έβαλα ο δικαστής φωνές, πραγματικά έβαλε φωνές για αυτοί που μου φέρανε. Λέει τι το πήρατε? Ήταν όπως το ξέρω, ήταν κόσμος από το, νομίζω από το Δημοσίου Τάξη και από το τμήμα και από το ακόμα Λεωφόρο Αλεξάνδρα. Και μου λέει μπέστε μας, μαζεύεις κόσμος εκεί? Του λέω ναι. Μου λέει πόσα άτομα?
Του λέω, μαζεύουν ο κόσμος και θέλω να ξέρω, κύριε Πρόεδρος, αν απογορεύεται να κάνω προσευχή. Και πραγματικά μου λέει, όχι, δεν απογορεύεται να κάνεις προσευχή, αλλά να βγάλεις άδεια. Του λέω, ναι, αλλά εμείς 10-15 άτομα, 20 άτομα, 30 και για λίγα 10 λεπτά και φεύγουν στο χώρο του κόμμου. Δηλαδή όπως εσείς κάνετε το σταυρό σας, εμείς κάνουμε το προσευχή μας, αυτό είναι. Και βγήκα αθώος και από το εισαγγελέα και από το δικαστής 3. Το Τζαμί Ραχμάν, αυτό που έχουμε και για αυτό το οποίο μιλάς, ήταν το πρώτο, από τα πρώτα. Ήταν από τα πρώτα βεβαίως. Στην Αθήνα, ναι. Ήταν από τα πρώτα, αλλά ήταν πριν εμάς λίγες μήνες ένα άλλο τζαμί έχει γίνει και ήταν τα παιδιά αυτά που ήταν στη ιατρική. Φοιτητές ιατρικής. Ναι. Και φτιάξανε αυτό το χώρο, μετά που τελειώσανε με σπουδές, και εμείς μετά 3 μήνες, 4 μήνες, εκεί μπρήμπω δηλαδή. Τώρα τα προβλήματα με τον νόμο, πέρα από αυτό που περιέγραψες, το αυτόφορο και το δικαστήριο, τι άλλα θέματα υπήρχαν με το τζαμί και γενικά με το νομικό κομμάτι, από αστυνομία ή από ασφάλεια ή από πώς προσέγγιζαν μετά το τζαμί? Εγώ μετά που βγήκα αθώος, πήγα, γιατί κλείσανε το χώρο. Α, το κλείσανε? Το κλείσανε, ναι. Κλείσανε το τζαμί αυτό? Ναι, το κλείσανε, ναι, και έχει γραφτεί ακόμα στην εφημερίδα Sharq al-Awsat. Αυτό δεν το ξέρω. Όχι, και έχει γραφτεί στην εφημερίδα με το δημοσιογράφους. Sharq al-Awsat, η αραβική εφημερίδα. Ναι, ναι. Με δημοσιογράφους που πήρε έκταση. Ναι. Με δημοσιογράφους που είναι Κάουας, το όνομά του, και έγραψε σε εφημερίδα που κλείσανε τζαμί στο κέντρο στην Αθήνα. Και μου τηλεφωνήσανε από το Υπουργείο Δημοσίου Τάξη, μου είπανε, εμείς σου βοηθάμε να ανοίξεις. Γιατί πήγατε να κάνετε αυτά? Πραγματικά δεν έκανα εγώ αυτά. Γιατί υπήρχε το δημοσίευμα? Ναι, γιατί υπήρχαν αυτά που εμείς, εντάξει, βγήκες αθώος και εμείς να σου βοηθήσουμε να το ανοίξεις. Πραγματικά εγώ δεν έκανα εγώ αυτά. Δηλαδή κάποιος πήγα, μίλησα, γνώριζα τον δημοσιογράφος και του είπα, κλείσανε το τζαμί που είναι στο κέντρο της Αθήνας. Και προφανώς το Υπουργείο μπορεί να είχε θέμα λόγω της εικόνας που έβγαινε προς τα έξω. Βεβαίως, γιατί πραγματικά μετά που βγήκα αθώος, δεν μπορώ να το κρύψω αυτό, όλοι μου βοηθήσανε. Και εκκλησία και εισαγγελέα και τμήμα. Βοήθησε η εκκλησία? Και η εκκλησία, ναι, η αλήθεια αυτό. Είναι η εκκλησία μετά που πήγα και βγήκα αθώος, πήγα εγώ στον νομίζω Παπαφώτη είναι, και του είπα, του λέω, τώρα πρέπει να ανοίξει το τζαμί. Μου λέει, βεβαίως. Του λέω, τι να κάνουμε? Μου λέει, από μένα δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Το αντίθετο ακριβώς, εγώ θα σου βοηθήσω. Του λέω, ναι, αλλά ο εισαγγελέα μου λέει, ένα λεπτό, παίρνει τηλέφωνο του εισαγγελέα. Η Εκκλησία εδώ φαίνεται και στην πράξη πως, τώρα δεν ξέρω τα πράγματα με την Εκκλησία κατά πόσο ισχύει αυτό συγκριτικά με το τότε, η Εκκλησία ήταν πολύ ηχωμένη, δηλαδή είχε τον πρώτο λόγο. Πάρα πολύ. Το λόγο για την Εκκλησία είναι ο πρώτο. Και αυτό ο μπαμπάς στην Εκκλησία μου μίλησα με τους αγγελέα, του λέω, όχι, εντάξει, ό,τι θέλετε, εσείς τι θέλετε. Εμείς από εμάς ελεύθερο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Και μίλησα με το τμήμα, ο ίδιος ο μπαμπάς, νομίζω Παπαφώτη, μίλησα με το τμήμα του λέει, εμείς το ξέρουμε τον άνθρωπο και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα μαζί του, και βγήκα αθώος και δεν έχουμε τίποτα. Αυτά είναι, και έχει σταματήσει να ενοχλούν εμάς, αλλά το πρόβλημα δεν ήταν
μόνο οι αρχές, ή δικαστήριο, ή τμήμα, ή εισαγγελέα. Όχι. Το πρόβλημα ήταν γύρω-γύρω, ο κόσμος που μένουν. Καταγγελίες συνέχεια και προβλήματα, μέχρι πέτρες μου πετάξανε. Αυτή τη μία που είναι έμενε κάτω. Και δεν θέλω να πω το όνομά της. Όχι, δεν πούμε ονόματα, δεν χρειάζεται. Και μέχρι πέτρες που πέταξε εμένα προσωπικά και το χώρο. Άρα δηλαδή περισσότερο θέμα, ή μάλλον το ουσιαστικό πρόβλημα, ήταν ο κόσμος γύρω-γύρω, έτσι. Ο κόσμος, ναι, ο κόσμος. Και άλλος κόσμος, μερικοί γελάνε μπροστά σου και κάνουν καταγγελία πίσω από σένα. Είναι φιλική δηλαδή μπροστά, ναι. Και από πίσω εχθρική, ναι. Μέχρι που διαχειριστείς την πολυκατοικία, κατεβαίνει μία μέρα το πρωί, μου λέει, κοίτα κύριε Λντίν, ήρθαν ασφάλεια, μου ρωτήσαν για εσάς. Το λέω καλώς. Και τι είπες? Μου λέει, είπα ναι, μέχρι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πρόβλημα, αλλά δεν ξέρουμε αύριο τι θα γίνει. Δηλαδή η λόγια να βάλει, ναι, να φοβήσει, ναι. Ναι, να φοβήσει ακόμα την αστυνομία. Αλλά εγώ που πρέπει και να του πω αυτό, δεν έχω εγώ με την αστυνομία και πολύ μεγάλο διάστημα κανένα πρόβλημα. Όχι, δεν του λέω αυτά γιατί να έχω, δηλαδή να πω μόνο καλά λόγια την αστυνομία ή με ειλικρίνεια, όχι. Ούτε έχω πρόβλημα τότε, ούτε τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε προβλήματα, τυπικά προβλήματα. Δηλαδή το τοπικό μπορεί και έρχονται έλεγχος με χίλια ευχαρίστως, κανένα πρόβλημα, μιλάνε με το υπεύθυνος, κανένα πρόβλημα. Δεν έχουμε δηλαδή να κρύψουμε τίποτα. Εσένα σε ενοχλεί αυτή η υποψία που υπάρχει και αυτή η προσέγγιση που έχουν οι αρχές και ποιες είναι αυτές οι προσεγγίσεις, να παρακολουθούν, να είναι συνέχεια κοντά σου με αόρατο τρόπο? Αυτά ενοχλούν, εσένα σε έχουν ενοχλήσει? Με ενοχλούν μόνο για ένα λόγο, όχι γιατί να κάνουν τη δουλειά τους. Ναι, εντάξει. Και να κάνουν ό,τι θέλουν. Είναι η δουλειά τους είναι. Αλλά λόγω που είμαι από τη 1971, 9 Οκτωβρίου, και η Πέτρα μου ξέρει στην Αθήνα, και πάλι παρακολουθούμε με ύποπτο στυλ. Δηλαδή αυτό που ενοχλεί. Δεν με ενοχλεί εμένα αστυνομία να κάνω δουλειά και να το βοηθήσω εγώ να κάνει τη δουλειά της. Και δεν είναι μόνο πρέπει να βοηθήσουμε, να το βοηθήσουμε. Και δεν είναι μόνο αυτή η υπηρεσία, έτσι, είναι και άλλες υπηρεσίες που δεν είναι μόνο η αστυνομία, δηλαδή είναι η ΕΕΠ, είναι η αντιτρομοκρατική, που για όλα υπάρχουν τάσεις έτσι λίγο. Πόσες φορές στο παρελθόν μου καλέσανε στο όροφο 11 που είναι η αντιδημοκρατία, αντιτρομοκρατία, παλιά. Αλλά να πω την αλήθεια, φεύγω πολύ ευχαριστημένος από εκεί. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει δεν υπάρχει τίποτα. Κόσμος κάνουν καταγγελία, κάνουν προβλήματα, να τρομάξουν τις αρχές, και οι αρχές ξέρει πολύ καλά που δεν υπάρχει πρόβλημα εδώ. Όταν λέμε κόσμος όμως, εννοούμε τον κόσμο, τον απλό, τον γείτονα, ή είναι κόμματα, ή είναι πολιτικοί, ή είναι κόμματα και δημοσιογράφοι? Βεβαίως, αυτοί και δημοσιογράφοι. Η δίπλα εμείς τώρα, εμείς σε αυτό το χώρο που εμείς τώρα, Παλαιολόγο 61-63, η πράγμα στην αρχή. Παλιότερα ήμασταν Ελευσινίων, έτσι. Ναι. Τώρα είμαστε στην Παλαιολόγο, σε μεγαλύτερο χώρο, έχει αλλάξει ο χώρος, ναι. Στην αρχή έκανα ένα που είναι απάνω και μένει μέχρι τώρα, έκανα προβλήματα μαζί μας. Πήγα εγώ στον Δήμαρχος, έστειλα στον Δήμαρχος και στο Μπακογιάννη και στο
Αβραμόπουλος, και μου είπαν ο άνθρωπος αυτό δεν δουλεύει μαζί μας. Αλλά η αλήθεια δούλεψε εκεί, γιατί έχει τη μηχανή του Δήμου Αθηνών. Αλλά μετά σταμάτησα αυτός και τώρα αρκετά χρόνια δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με το κόσμο, γιατί και εμείς δεν περάζουμε κανένα. Τώρα, πέρα από αυτά τα θέματα, τα νομικά ή οι ενοχλήσεις που υπήρχαν, μετά από εμάς, που ουσιαστικά ήμασταν οι πρώτοι, αυτοί που εμείς παίξαμε το βασικό ρόλο, σιγά σιγά ξεπηδάνε και άλλα τζαμιά, έτσι. Και πόσα ήταν τώρα που ήρθαν μετά από εμάς? Δηλαδή, όχι μέχρι τώρα, δεν λέω μέχρι τώρα, τώρα είναι, ξέρουμε ότι είναι αλλά... μετά από εμάς ήταν περίπου, γίνανε 11 ή 12 περίπου. 12 περίπου. Και υπάρχει τώρα η ανάγκη να δημιουργηθεί ένας σύνδεσμος, μία ένωση για αυτούς τους χώρους. Ναι, γιατί έχει γίνει παγωμάρα μεταξύ μας, δηλαδή χωρίς λόγο. Ήταν δύο. Υπήρχαν λογικές. Ναι, έχουν δύο, συνέχεια έχουν σύγκρουση. Και εγώ, λόγω που είμαι δηλαδή το πιο παλιό, σκέφτηκα και έκανα σύνδεσμο και μαζευτήκαμε και πραγματικά τα προβλήματα σταματήσαν μεταξύ μας. Υπήρχε οργάνωση. Πότε δημιουργείται ο σύνδεσμος? Είναι μετά 2 χρόνια περίπου, το 92 3 χρόνια μετά από το 89 που κάναμε. Και από ό,τι θυμάμαι εγώ, ήμουν εντάξει σε μικρή ηλικία, αλλά από ό,τι θυμάμαι υπήρχε μία ομαλότητα, τα πράγματα ήταν κατά κάποιον τρόπο τακτοποιημένα και οργανωμένα, και κράτησε αυτό μέχρι πότε? Αυτός ο σύνδεσμος μέχρι πότε έληξε, πότε τελείωσε? Το σύνδεσμο, όχι πάρα πολλά χρόνια, λίγα χρόνια, λόγω που έχει γίνει ένα λάθος και αυτό το λάθος ήταν κόντρα με το αρχές που έχω εγώ. Μια δεκαετία κράτησε ο σύνδεσμος? Όχι, πιο λίγα. Και έχει γίνει ένα λάθος κάποιος στο σύλλογο, και δεν χρειάζεται να πω το όνομά του, έκανα ένα λάθος και αυτό το λάθος είναι κόντρα με τη δικιά μου αρχές. Γιατί εγώ δεν ζω έτσι, ζω με αρχές. Και αρχές μου λένε εδώ πρέπει να κάνω stop. Και έκανα stop. Και διάλυσα εγώ το... Θέλεις να το πούμε αυτό ή όχι, να μην το αναφέρουμε? Εσύ όχι, πώς νιώθεις? Είναι καλύτερα όχι, γιατί είναι πίκρα. Υπήρχε λοιπόν ένα ηθικό θέμα που δημιουργήθηκε στο σύνδεσμο από κάποιο άτομο και εσύ αποφάσισες να τραβηχτείς πίσω. Πρώτα να διαλύσω το σύλλογο που το έκανα εγώ και το διάλυσα και το σύνδεσμο, και μετά είμαι στην άκρη. Τώρα από ό,τι θυμάμαι εγώ έρχονται το γνωστό σκουπιδαριό, γιατί δεν υπάρχει άλλη λέξη να το περιγράψεις, το σήμερα, το γνωστό σκουπιδαριό που αρχίζει να αναλαμβάνει τώρα αυτό και παρουσιάζεται με καινούργια ένωση και με καινούριο σύνδεσμο. Σήμερα, γιατί υπήρχαν προσπάθειες να σου πούνε έλα πάλι στο σύνδεσμο ή να ξαναφτιαχτεί ο σύνδεσμος και η ένωση? Στην αρχή τότε που είχε σκοτωθεί το αρχηγός το Χαμάς, και μου προκαλέσαν να κάνουμε, δηλαδή το σύλλογο έχει γίνει και έκατσε λίγα χρόνια, και μετά που διάλυσα εγώ το σύλλογο πήγανε να κάνουμε καινούρια σύλλογο. Ποιοι είναι αυτοί που προσπάθησαν? Άτομα μουσουλμάνοι στην Ελλάδα? Μουσουλμάνοι είναι, που είναι από τζαμιά. Από τα τζαμιά, και είναι ένα από αυτά που ήταν μαζί,
που έχει πάρει την ελληνική υπηκότητα μετά που έχει γίνει χριστιανός. Ναι. Αυτό το δικαίωμά του να γίνει χριστιανός, κανένα δεν έχει δικαίωμα να του πει γιατί έχεις γίνει, αλλά εδώ το άσχημο είναι αυτός που έχει γίνει χριστιανός να πάρει την ελληνική υπηκότητα, αυτό μιλάει που είναι υπεύθυνος σε μουσουλμάνους. Ναι. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα και θα πρέπει κάποια στιγμή να το καλύψουμε, αλλά μελλοντικά θα αναφέρουμε και τις λεπτομέρειες. Και το τονίζω πάλι, δεν του λέω αυτό γιατί μπορώ να μπω το όνομά του και το έχω πει. Δηλαδή το έχω πει στο ίδιος, να γίνεις χριστιανός, να γίνεις Εβραίος, να γίνεις ό,τι θέλεις να γίνεις, αλλά μην μιλάς με το όνομα του Ισλάμ τη στιγμή εσύ που δεν έχεις καμία σχέση με το Ισλάμ στα χαρτιά και στο ψυχή και στο σώμα. Εσύ μακριά καλύτερα, αλλά βεβαίως το λόγο που ακόμα λέει αυτά, το λόγο δεν θέλω να το πω ούτε με διαφέρει. Εντάξει, εγώ μπορώ να το πω το λόγο με την έννοια ότι υπάρχουν συμφέροντα, υπάρχουν βαριές χρηματοδοτήσεις και είναι πολύ λογικό να μην αφήσεις εύκολα αυτή την καρέκλα όταν δεν έχεις μακάρι να είναι στη καρέκλα. Όχι αρχές απλά, αλλά θρησκευτικές, ισλαμικές αρχές. Το θέμα τώρα εδώ είναι ότι ο σύνδεσμος αυτός, το λυπηρό κομμάτι, ο σύνδεσμος, ο παλιός, που είχε μια οργάνωση και είχε μια τάξη, χαλάει και πλέον τώρα αναλαμβάνουν οι γνωστοί που έχουν φέρει αυτή την κατάσταση, την αμαύρωση της εικόνας μας. Πώς βλέπεις τώρα, η ερώτηση είναι που θέλω να κάνω είναι πώς βλέπεις την κατάσταση μελλοντικά ακόμα για τους μουσουλμάνους, για αυτό που λέμε ένωση, για αυτό που λέμε οργάνωση, πού βλέπεις ότι πάει το πράγμα? Πρέπει η πολιτεία να μπει του σίκα σίκα και του σκάπη σκάπη πριν να είναι αργά. Και αυτή η κουβέντα δεν του λέω έτσι και του λέω με πολύ σκέψη. Πρέπει η πολιτεία να ξέρει πολύ καλά, δεν είναι όποιος δουλεύει μαζί σας Ρουφιάνος. Ακριβώς. Ο Ρουφιάνος είναι τίμιος απέναντί σας. Είναι τίμιος απέναντί σας. Εγώ θα πω μια κουβέντα για Χίτλερ. Τι λέει? Λέει σε χαίνω αυτοί που μου δώσανε ευκαιρία να χτυπήσω τον πατρίδα η πατρίδα του. Το σεχαίνω, αυτό είναι Χίτλερ, βιός, ο άρρωστος, ο δικτάτορας, που σκότωσε κόσμος, σεχαίνει αυτοί που καρφώνουνε να μπορεί Χίτλερ να πάει και να χτυπάει. Αυτό είναι πολύ μεγάλη κουβέντα και δεν ξέρω αν θα το καταλάβω αυτό που λες. Όχι, το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι που είναι έξυπνοι, ξέρουν πολύ καλά αυτά που λέει δεν είναι λόγια ούτε στεναχώρια, ούτε νεύρα, ούτε τίποτα. Η αλήθεια αυτή οι κόσμος που κάνουν, που είναι, αγαπάνε την Ελλάδα με ρουφιανία, με λόγια που δεν στέκουνε, με τρέξουμε στα κόμματα, αυτοί οι άνθρωποι είναι μποροδότες, τίποτα άλλο. Και αυτά μακάρι να είναι οι αρχές να μπει τα σίκα σίκα και σκάφη. Δεν θα το πει παπά, άστα. Αλλά ωραία η τοποθέτησή σου. Θέλω να περάσουμε στο τζαμί, να το τρέξουμε λίγο και να δούμε το τζαμί το τώρα που φτιάχνουν και το έχουν ετοιμάσει και κάνανε έτσι μια παρουσίαση περίεργη, σαν να ανοίγει αλλά να μην ανοίγει ακόμα. Έχουμε συζητήσει και μαζί για το θέμα του τζαμιού
Και πώς το βλέπεις αυτό το τζαμί? Και πώς βλέπεις ακόμα και την θέση που λένε πολλοί και υποστηρίζουν ότι ανοίγει αυτό για να κλείσουν τα άλλα τζαμιά, ιδιαίτερα αυτά που έχουν μια ιστορία, έχουν προσφέρει εδώ στην Ελλάδα? Εγώ θα πω πρώτα, θα γυρίσω λίγα πίσω. Έχω προτείνει με κουβέντα, σοβαρή κουβέντα, με σοβαροί άνθρωπους στο Υπουργείο του Μουσείου Τάξη παλιά, να διαλέξουν μερικά τζαμιά που είναι υπεύθυνοι να έχουν προσωπικότητα, να έχουν μια εμπειρία, μια ιστορία εδώ πέρα, και να το δώσουν άδεια να μην ανοίγουν, αυτά ήταν πολύ παλιά, να μην ανοίγει κάθε ένα, δύο διαφωνούν μεταξύ τους, σε τρέχει ο άλλος να ανοίγει τζαμί. Γι' αυτό γίνανε σήμερα 100 ή 120 κομμάτια. Πόσα είναι, δηλαδή περίπου έτσι περίπου 90, έτσι ακούω. Στην Αθήνα. Ναι. Αν έχει γίνει αυτά παλιά και δώσαν άδειες, δεν θα τολμήσει κανένα να ανοίξει και να γίνουν με αυτό το στυλ. Και αυτό που ανοίξανε σήμερα, που χτίζανε να δουλέψει, που είναι στο Βοτανικό. Ναι, στο Βοτανικό. Αυτό είναι ένα κομμάτι, θα χωράει 300 με 350 άτομα. Υπάρχει θέμα χωρητικότητας και υπάρχει το πιο σοβαρό πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι αυτό που προσπαθούν να κάνουν, να βάλουν σε ένα χώρο, σε ένα τζαμί, δύο διαφορετικά δόγματα. Έτσι, δύο διαφορετικά πιστεύω. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό. Η Σία και η Σунνα, και μέχρι τώρα δεν ξέρουμε η καινούργια κυβέρνηση ποια είναι η θέση της και η στάση της ακόμα, αλλά οι προηγούμενοι δεν θέλανε να καταλάβουν ότι δύο διαφορετικά πιστεύω δεν μπορούν να συνυπάρχουν στο ίδιο χώρο λατρείας. Εγώ το γνώμη μου είναι, ξέρει αρχές πάρα πολύ καλά, που είναι, δεν γίνεται να είναι Σιά και Σουνίτες. Το ξέρουν πολύ καλά. Αλλά εγώ θα σκεφτώ λίγα πονηρά. Ή δεν θέλουν αυτό το τζαμί να μην ανοιχτεί ποτέ, και καλύτερα να μην ανοιχτεί, γιατί θα φέρει πρόβλημα για την Ελλάδα, γιατί θα είναι κάθε ένα θα πει εγώ και εγώ, ή θέλουν να δουλέψει για λίγο και μετά να το κλείσουν, λόγω που υπάρχει προβλήματα μέσα. Σαν δικαιολογία. Ναι, εγώ σκέφτομαι πονηρά τώρα, μπορεί να μην είναι έτσι, αλλά αυτά πέρασαν από το μυαλό μου. Πρώτο, αυτό δεν γίνεται στη Σιά, σε Μεσονίτες, με τίποτα. Είναι χώρο, είναι πολύ μικρό. Δηλαδή εμείς αυτή η Παρασκευή που πέρασε, 2 μέρες, både χτες, γιατί εμείς ήταν περίπου 250 άτομα σε ένα χώρο μόνο. Τι θα γίνει, δηλαδή ποιος θα πάει εκεί? Αν κλείνουν τα τζαμιά, δεν συμφέρει για την Ελλάδα να κλείσει τζαμιά. Συμφέρει για την Ελλάδα να βάλει τάξη, αυτοί που είναι παλιοί να πάρουν άδεια και να σταματήσουν όλοι αυτοί που βγήκαν τώρα και το κάνουν επιχείρηση. Ναι. Όλοι κάνουν επιχείρηση, τίποτα άλλο. Και μετά στο τέλος θα κατηγορήσουμε τους μουσουλμάνους που δεν είναι εντάξει, δεν είναι πολιτισμένοι, δεν είναι. Όχι. Δώστε μου, κοίταξε τη Γερμανία. Και γιατί μιλάω για τη Γερμανία? Γιατί η Γερμανία έχω πάει πολλές φορές και ξέρω τι γίνεται εκεί. Η μία φορά είμαι εκεί και τα παιδιά που είναι φίλους μου που έχουν τζαμί θέλουν να αγοράζουν ένα τζαμί που ήταν μεγάλο χώρο. Μπήκαν να το πάρουν να αγοράσουν το τζαμί, λέει, το χώρο δηλαδή, λέει ο διοκτήτης, ο δήμαρχος το έχει πάρει. Μπήκαν στον δήμαρχος και λέει ο δήμαρχος, γιατί στάνομαι, δώστε με στα λεφτά που πλήρει να χτυπάκτω.
και να σου πω άλλα. Χαρίζω εσάς 70, τότε ήταν με μάρκα. Χωρίζω εσάς 70.000 μάρκα από μένα. Υπάρχει εδώ, μπορεί κάποιος να πει ότι δίνεται η δυνατότητα της άδειας. Ότι μπορούμε να βγάλουμε άδεια. Το πρόβλημα όμως εδώ είναι ότι η ίδια η άδεια έχει πολλά εμπόδια, πολλά ψηλά γράμματα και πολλές παγίδες που μπορεί από τη στιγμή που κάνεις την αλλαγή από σωματείο σε χώρο λατρείας να καταλήξεις να σου κλείσει το χώρο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι. Και αυτό είναι κάτι που δεν το λένε και δεν το παρουσιάζουν ποτέ. Πάλι οι αρχές και την πολεοδομία ξέρουν πάρα πολύ καλά όλα τα μαγαζά που είναι στην Αθήνα δεν θα περάσει από την πολεοδομία. Είναι παράνομα. Το πρώτο αυτό. Ναι. Ξέρουν πάρα πολύ καλά. Αν πραγματικά η σκέψη σου να μου δώσεις άδεια να δουλεύουμε νόμιμα, βγάλει την πολεοδομία από το μέση και δώσε μας την άδεια. Αλλά όλα τα μαγαζά, δεν υπάρχει ένα μαγαζί στην Αθήνα δεν έχει πρόβλημα με την πολεοδομία. Και ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να το επικαλεστεί ο άλλος και μετά να μείνεις με το χώρο να είναι κλειστό. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει το μεγαλύτερο κομμάτι. Δεν ξέρω αν θέλεις κάτι να προσθέσεις ή να πεις ή να μου θυμίσεις εμένα που μπορεί να μου έχει διαφύγει, αλλά κάναμε έτσι ένα μικρό ταξίδι, το πώς ξεκίνησαν όλα, το πώς άρχισαν όλα, πώς ήρθε το Ισλάμ στην Ελλάδα, το Ισλάμ στην Ελλάδα με την έννοια της κοινότητας, της παρουσίας των μουσουλμάνων. Έχεις κάτι θέλεις να πεις? Τίποτα, εγώ μόνο θέλω αυτό που θέλω να πω. Εμείς οι παλιοί εδώ έχουμε αξία και αξία δεν θα το χάσουμε ποτέ και να βοηθήσετε εμάς να έχουμε πιο πολύ αξία και ποιος? Η πολιτεία, τίποτα άλλο. Λοιπόν, αυτή ήταν η συζήτησή μας, η συνέντευξη. Θα υπάρχουν κι άλλες. Νομίζω ότι πρέπει να ακούγονται αυτά, να αρχίζουν σιγά σιγά να ακούγονται. Πράγματα που ο καθημερινός πολίτης δεν τα ακούει. Δεν παρουσιάζονται στην καθημερινή ειδησιογραφία. Θα έχουμε κι άλλες συνεντεύξεις. Ίσως κάποιες φορές να χρειαστούμε τη γνώμη, να την ακούμε, τη συμβουλή από άτομα που είναι εδώ, έχουν ένα ιστορικό, τα έργα τους και η πράξη τους μιλάνε και νομίζω ότι θα ήταν πάρα πολύ καλό να συνδεθούμε με αυτές τις παρουσίες, να μάθουμε τους αγώνες, τις προσπάθειες και ελπίζω μέσα από αυτό να μάθαμε κάποια πράγματα, να μην είμαστε στο σκοτάδι που επιλέγουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να μας αφήνουν και να μην καταλαβαίνουμε τι γίνεται και πολλές φορές μέσα από αυτή την άγνοια να δημιουργείται και αυτή η σύγκρουση, αυτή η εναντίωση. Δηλαδή όταν γνωρίζεις τον άλλον και τον μαθαίνεις, κάποια πράγματα αρχίζεις να τα σκέφτεσαι αλλιώς. Σε ευχαριστώ πολύ, μπαμπά. Θα τα πούμε πάλι, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα με τα τζαμιά και τον μουσουλμανικό σύνδεσμο, ο οποίος αρχικά είχε μια υγεία σαν οργανισμός, μετέπειτα και συγκεκριμένα τώρα έχει πραγματικά σαπίσει και έχει σαπίσει από τα γνωστά σκουπίδια, τα οποία έχουν πολιτικοποιήσει τα πάντα για προσωπικό του συμφέρον. Πιστεύω ότι μάθαμε κάποια πράγματα από έναν άνθρωπο ο οποίος έδωσε τους δικούς του αγώνες για τους ομόθρησκούς του, πολέμησε
και πολεμήθηκε έντονα και Ινσhallah πρώτα ο Θεός θα ακολουθήσουν και άλλες συνεντεύξεις μαζί του, ιδιαίτερες ιστορίες που αποκαλύπτουν απίστευτα σκηνικά που εκτελήχθηκαν στην ελληνική κοινωνία. Τώρα να περάσουμε στην υπόλοιπη ειδησιογραφία, αυτά που κυκλοφόρησαν τις τελευταίες 10-15 μέρες. Πάμε στην Αυστραλία και δεν ξέρω πόσοι από εσάς μάθατε ή ακούσατε ή διαβάσατε την είδηση για μια μουσουλμάνα έγκυος 38 εβδομάδων, πώς ξυλοκοπήθηκε σε έναν έτσι δημόσιο χώρο, πάρκο ή καφετέρια. Πάμε να δούμε το βιντεάκι που είναι σύντομο και επανερχόμαστε για να σχολιάσουμε. I can offer you a paperclip kill. I found a box in Dover's. I can offer you a paperclip kill. I found a box in Dover's. I can offer you a paperclip kill. I found a box in Dover's. Should have got a fucking milk crate on him. Poor lady. At least the other one, she fucking went with him too. Ακούσατε την είδηση σε κανένα ραδιόφωνο? Ειλικρινά, αν την ακούσατε σε κάπου, μπορείτε να το γράψετε και στο chat. Ακούσατε την είδηση, διαβάσατε την είδηση, είδατε την είδηση σε κανένα κανάλι? Όχι. Για ποιο λόγο? Διότι δεν πουλάει η είδηση όταν ο θήτης είναι μη μουσουλμάνος. Όταν ο θήτης είναι μη μουσουλμάνος δεν πουλάει. Αν ήταν μουσουλμάνος που χτύπαγε Εβραία ή χτύπαγε μία χριστιανή, κλείστε τα μάτια σας και απλά αφεθείτε στη φαντασία σας στο τι θα έγραφαν. Τι χοντροκομμένοι τίτλοι θα έμπαιναν στις εφημερίδες. Πόσες ώρες θα είχαν live, 24 ώρες το 24ωρο, για να μας εξηγήσουν οι δίθεν αναλυτές την ριζοσπαστικοποίηση του κακού μουσουλμάνου και άλλα παρόμοια. Και βεβαίως το πιο σημαντικό, και αυτό θα το συνδυάσουμε με την επόμενη είδηση, ο θήτης δεν είναι τρομοκράτης, δεν θα τον περιγράψουμε έτσι, εφόσον είναι μη μουσουλμάνος, δεν είναι τρομοκράτης. Καταρχάς, ο τύπος δεν πήγε να χτυπήσει, δεν πήγε να ξυλοφορτώσει, πήγε να σκοτώσει, πήγε να δολοφονήσει. Όλο αυτό το μένος, όλη αυτή η οργή, σε ποιον? Σε μία γυναίκα. Και ήταν έγκυος 38 εβδομάδων. Αλλά όχι, δεν είναι τρομοκράτης. Αν ο θήτης ήταν μουσουλμάνος, τότε ναι, ήταν τρομοκράτης. Ο σκοπός του ήταν να σκοτώσει τον άπιστο. Έτσι, αυτό είναι το αφήγημα. Και να δούμε ένα πιο συγκεκριμένο παράδειγμα, πώς προκλητικά δεν αναφέρουν, του ακυρώνουν του εγκληματία τον τίτλο του τρομοκράτη όταν δεν είναι μουσουλμάνος, όταν πρόκειται για μη μουσουλμάνος. Και πάμε στο Essex της Αγγλίας, θα το δούμε αυτό λίγο πιο συγκεκριμένα, όπου έχουμε έναν άντρα που έπεσε με το αυτοκίνητό του πάνω σε μαθητές στο Essex. Ο Terry Glover, και το τουιτάρει η αστυνομία στο Essex,
51 χρονών, φέρεται να είναι ο δράστης, Derek Glover, φέρεται να είναι ο δράστης του δυστυχήματος έξω από το σχολείο στο Lowton, όπου σκοτώθηκε ένας 12χρονος μαθητής και άλλοι 5 τραυματίστηκαν. Λέει η είδηση, το περιστατικό δεν αντιμετωπίζεται ως τρομοκρατική ενέργεια, δεν το αντιμετωπίζουν ως τρομοκρατική ενέργεια, ωστόσο στην αστυνομία θεωρούν πως ο δράστης έπεσε σκόπιμα πάνω στους μαθητές. Σκόπιμα. Και εδώ πέρα τώρα διαβάζεις από την ίδια την αστυνομία της περιοχής, σκόπιμα έπεσε πάνω στους μαθητές, αλλά δεν είναι τρομοκράτης. Εάν ήταν μουσουλμάνος, σίγουρα θα έπρεπε να ήταν τρομοκράτης, και επειδή είναι μη μουσουλμάνος, τότε πρόκειται για έναν ψυχολογικά ασταθή χαρακτήρα. Αν ήταν μουσουλμάνος, θα πρόκειται για έναν απόλυτα συνειδητοποιημένο πιστό. Σωστά? 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ακούσατε την είδηση? Έπαιξε καθόλου? Ελάχιστα, έως καθόλου. Γιατί? Διότι ο θήτης δεν είναι μουσουλμάνος. Να περάσουμε και σε ένα περιστατικό που έγινε και εδώ στην Ελλάδα πριν, πρέπει να έχει περίπου μια εβδομάδα. Ένας άντρας τώρα, σύμφωνα με το ρεπορτάζ πάντα που προκύπτει από το Newsbeast, ένας άντρας πήγε στην Ομόνια, εκεί σε μια περιοχή που είναι μαζεμένο το πακιστανικό στοιχείο συγκεκριμένα, και προκαλούσε τους Πακιστανούς βρίζοντας το Ισλάμ, βρίζοντας το Πακιστάν. Μια περίεργη είδηση, η αλήθεια είναι. Να δούμε το βίντεο και επιστρέφουμε να πούμε περισσότερα. Γύρω στις 2:30 η ώρα εμφανίστηκε κάποιος έξω από τα μαγαζιά των μεταναστών στην οδό Σοφοκλέους. Έμεινε εκεί πάνω από 20 έως 30 λεπτά, βρίζοντας διαρκώς στα αγγλικά για να στείλει το μήνυμά του προς όλους, λέγοντας «Φατ Πακιστάν, Φατ Ισλάμ, Φατ Μοχάμετ». Προκαλούσε δηλαδή διαρκώς για επεισόδιο. Τον αντιμετώπισαν ψύχρεμα, άρα λέγοντας ότι αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να γίνονται. Και αυτό το οποίο επακολούθησε είναι ότι ήρθε η αστυνομία και προσήγαγε 2 παιδιά Πακιστανούς που δουλεύουν στα μαγαζιά, σε αυτά τα οποία ήρθε να κάνει το επεισόδιο ο συγκεκριμένος, και τον δράστη. Είναι ένα καθαρό ρατσιστικό επεισόδιο, ισλαμοφοβικό, και είναι προϊόν των ημερών. Όταν ο Σαμαράς μιλάει για λαθροεπικισμούς και για εισβολές λαθρομεταναστών, όταν από παντού και από την Ευρωπαϊκή Ένωση ακούμε ότι ο ευρωπαϊκός πολιτισμός δεν χωράει τους μουσουλμάνους, αυτό δημιουργεί το έδαφος για να γίνονται αυτού του τύπου οι επιθέσεις. Εμείς ενημερωθήκαμε ότι αυτή τη στιγμή διεξάγεται ανάκριση. Ελπίζουμε να είναι ανάκριση και όχι προσαγωγή και σύλληψη των ίδιων των θυμάτων αυτής της επίθεσης. Είμαστε λοιπόν εδώ και αναμένουμε να προχωρήσει η διερεύνηση ενός ρατσιστικού περιστατικού. Είμαι πρόεδρος Πακιστανικής Κοινότητα Ελλάδος. Σήμερα περίπου 2:20 ένας άνθρωπος με μεγάλο μουσι περνούσε από Μενάνδρου και Σοφοκλέους, άρχισε να βρίζει πολύ ανοιχτά τους προφήτες μας, Θεός και τους μουσουλμάνους. Γι' αυτό το λόγο περίπου 200 με 300 άτομα παρακαλούσανε, κάθε άνθρωπος έλεγε να μην βρίζετε, να μην κάνετε, αλλά συνεχούσε περίπου 20 λεπτά. Γι' αυτό το λόγο εμείς λέμε να σματιστεί αυτό, να τιμωρηθεί ο άνθρωπος. Είναι ανοιχτό ρατσισμό, είναι ανοιχτό φασισμό. Αυτό να το ξέρετε, είναι φωτιά. Δεν θέλουμε να περάξει κανένα σε κανένας. Εμείς θέλουμε να μείνουμε ειρηνικά και έπρεπε να μείνουμε ειρηνικά. Να μην ενοχλεί με ρατσιστικά και φασιστικά με βρισίες του προφήτη μας. Ήρθε αστυνομία, τι συνέβη? Πήγε η αστυνομία εκεί,
Πήρανε ένας άνθρωπος, Αλή Ραζά, που παρακαλούσε να μην βρίζεις, να μην βρίζεις. 20 λεπτά, 20 λεπτά συνέχεια βριζόταν. Ήρθε ΜΑΤ, ήρθε περίπου 15-20 αστυνομικοί. Εγώ έτρεξα από γραφείο μας, ενήμερωσα τον κύριο Πέτρο Κωνσταντίνου να έρθει και αυτός. Μέχρι να φτάσουμε ήρθε η αστυνομία και τους έκανε σύλληψη. Ποιους έκανε σύλληψη? Η αστυνομία. Το άνθρωπος του Αλή Ραζά που παρακαλούσε να μην συνεχίσετε αυτές τις βρισίες που είναι ανοιχτές, ρατσιστικές και φασιστικές. Φέρανε εδώ και θέλουμε ο άνθρωπος που έβριζε να πάει όπως λέει ελληνικό νόμο. Έχει συλληφθεί. Τώρα, να πω την αλήθεια, η είδηση δεν μου γεμίζει το μάτι. Πολλά περίεργα πράγματα μαζεμένα. Καταρχάς, δεν καταλαβαίνω γιατί η πακιστανική κοινότητα κάθε φορά που προκύπτει ένα θέμα τραβολογάει και έναν πολιτικό από τον αριστερό χώρο. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Είτε δεξιοί είτε αριστεροί. Δεν καταλαβαίνουν ότι παίζουν το πολιτικό τους παιχνίδι και εξυπηρετούν τη δικιά τους ατζέντα. Δηλαδή τον φώναξες και μετά τι θα σου κάνει, δεν θα σε προστατέψει? Έπειτα πήγε ο άλλος στα καλά καθούμενα να βρει το Ισλάμ και τον προφήτη. Η είδηση μπάζει όσον αφορά την εγκυρότητά της, αλλά εάν μία στο εκατομμύριο αληθεύουν οι μαρτυρίες, έχουμε να κάνουμε με έναν βαλτό που πήγε να προκαλέσει. Και τίθεται το ερώτημα, μπορείτε να το απαντήσετε μόνοι σας, ποιοι εξυπηρετούνται από ένα τέτοιο χάος που πήγε να προκληθεί? Πολύ επικίνδυνο σκηνικό, και θα είχε ενδιαφέρον να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες για το άτομο που πήγε και στάθηκε εκεί και έβρισε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε και παραβρεθήκατε στην πρώτη μας εκπομπή, στην πρώτη μας εμφάνιση. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Παρασκευή στις 10 η ώρα το βράδυ, με πλούσια θεματολογία, με νέα συνέντευξη που θα συζητηθεί και έχει να κάνει με τον προσελητισμό. Σε περίπτωση που επιθυμείτε σχολιασμό, ανάλυση για ένα θέμα της αρεσκίας σας, τότε μπορείτε να στείλετε μήνυμα στο προσωπικό μου ιστολόγιο ahmedeldin.blog. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh και καλή σας νύχτα.